Γεια σας, σήμερα θέλω να μιλήσουμε για μια από τις μεγαλύτερες παρεξηγήσεις όσον αφορά τα άνιμε. Το ότι αν τα άνιμε ή όχι είναι μόνο για παιδιά. Σίγουρα έχει βρεθεί τουλάχιστον ένα άτομο που θα σας λέει ότι είναι μοροδίστικα και ότι δεν πρέπει να τα βλέπετε. Και σίγουρα πολλοί κρύβουν ότι βλέπουν άνιμε. Έχω δει πολλά site που ασχολούνται με αυτό το θέμα. Τώρα θα δείτε τους λόγους για τους οποίους λέγεται αυτό και τα επιχειρήματα που αντικρούουν αυτή τη λογική. Καταρχάς πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Αν τα καρτούν και τα άνιμε είναι το ίδιο. Η απάντηση είναι όχι. Υπάρχουν διαφορές όσο και στο σχέδιο όσο και στο περιεχόμενο. Αυτή η διαφορά είναι εμφανής. Τα καρτούν αναφέρονται μόνο σε παιδιά, ενώ τα άνιμε όχι. Τα άνιμε καλύπτουν μια μεγάλη γκάμα ειδών. Έχουν ψυχολογικά, τρόμου, ρομαντικά και για κάθε είδος. Τα πιο γνωστά άνιμε είναι τα Battle Shonen. Αλλά αν τα κρίνουμε όλα από αυτά, είναι χαζή λογική. Υπάρχουν 5 κατηγορίες σύμφωνα με την ηλικία. Τα Children για πολύ μικρά παιδιά, τα Shonen για αγόρια 12-18, τα Shoujo πάλι για κορίτσια από 12-18, τα Seinen για άντρες 18+, και τα Josei για γυναίκες 18+. Αυτές οι κατηγορίες δεν είναι απόλυτες, αλλά ούτε και δεσμευτικές. Παραδείγματος χάρη το Death Note ταιριάζει περισσότερο σαν Seinen, όμως είναι Shonen. Δεν υπάρχει λόγος να δεσμευόμαστε για από τις ηλικίες. Το 80% των φαν του One Piece είναι άτομα άνω των 18 ετών. Οι μικροί στα Shonen απολαμβάνουν τις μάχες και τα αστεία, όμως υπάρχουν κάποια σημεία που χρειάζεται να έχεις μεγαλύτερη αντίληψη για να τα καταλάβεις. Μια σημαντική διαφορά που πρέπει να τονίσουμε είναι στην κουλτούρα. Στην Ευρώπη κάποια πράγματα είναι κατάλληλα για παιδιά, όμως αυτό δεν ισχύει στην Ιαπωνία. Γι' αυτό πολλά άνιμε πέφτουν θύματα λογοκρισίας όταν μεταφράζονται στην Ευρώπη. Κάποια άνιμε δέχτηκαν τόσο μεγάλη λογοκρισία που μετατράπηκαν σε κάτι τελείως παιδιάστικο. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι όταν ένα άνιμε έχει βία και σεξ δεν το κάνει απαραίτητα κατάλληλο, αλλά δεν το κάνει και όριμο. Αλλά αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα. Για να τελειώνουμε, τα άνιμε αναφέρονται σε σειρές και ταινίες κινουμένων σχεδίων, όμως αυτό δεν τα κάνει απαραίτητα για παιδιά. Το πιο σημαντικό είναι ότι αν τα αγαπήσεις, θα τα αγαπήσουν και οι γύρω σου. Την επόμενη φορά που θα σε ρωτήσουν αν βλέπεις άνιμε, μην τραπείς και απάντησέ τους. Και εξήγησέ τους με επιχειρήματα ότι αναφέρονται σε όλες τις ηλικίες.